διέξοδο στα λαϊκά στρώματα, πιστεύω ότι θα έχει δώσει μια πολύ μεγάλη συμβολή στην ιστορία του λαϊκού κινήματος στον τόπο μας. Ξεκινάμε με κάτι το οποίο λίγο το τελευταίο καιρό το ξεχνάμε. Τίθενται ορισμένα ζητήματα για την αριστερή κυβέρνηση, για το τι θα γίνει έξω από την κρίση. Ξεχνάμε ένα θέμα. Ξεχνάμε ότι επί 3 χρόνια, από την άνοιξη του 2010, αυτός ο λαός έδωσε μια πάρα πολύ μεγάλη μάχη. Πάρα πολύ μεγάλη μάχη. Πρωτοφανή μάχη για με τα εμφυλιακά και με τα πολιτευτικά δεδομένα. Είτε αυτό είναι οι πάρα πολλές, δεν θυμάμαι τώρα ο Γιάννης, το θυμάται καλύτερα, οι 20-21 πανελλαδικές απεργίες που γίνανε. Πώς είναι? 30 νομίζω είναι υπερβολικό, αλλά μπορεί να κάνω και λάθος. Είτε αφορά το κίνημα των πλατιών, είτε αφορά τα κινήματα τα οποία έγιναν στις μέρες των παρελάσεων, είτε αφορά πολύ μεγάλη κινητοποίηση το 10 Φλεβάρι. Όλα αυτά και όλος ο γενικός κοινωνικός αναβρασμός που υπήρξε έδωσαν τη δυνατότητα να υπάρξουν ουσιαστικές ρογμές στο πολιτικό σύστημα, να είναι το ΠΑΣΟΚ σήμερα ένα μικρό κόμμα, ένα δημοκρατία αποκατισμένη και να έχουμε φτάσει σε αυτό που είπε Πόφκι και πριν, ότι βρεθήκαμε τελικά όλες οι εφηβερίες του αστικού στήματος προσπαθούν να δημιουργήσουν μια κυβέρνηση, η οποία έχει και πολλά προβλήματα και πολλές αντιφάσεις. Σε αυτό το πλαίσιο βρισκόμαστε σήμερα. Ωστόσο υπάρχει ένα ερώτημα και αναφέρθηκε και ένα έλλειμμα. Ωραία, γίνουν όλα αυτά, πολύ καλά γίνανε, όλοι συμμετείχαμε. Παρ' όλα αυτά, δεν καταφέραμε τα πράγματα να φτάσουν στο όριό τους, δεν καταφέραμε να δημιουργήσουμε μια διαφορετική κατάσταση, ένα πλαίσιο λαϊκής ανακούφισης και κίνησης ευρύτερων ριζοσπαστικών διαδικασιών. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Η δικιά μου γνώμη είναι ότι όπως είναι τα πράγματα, θα γίνουν πιο σαφή στη συνέχεια, αυτό για να μπορέσει να επιτευχθεί, χρειάζεται μια διπλή, μια διαλεκτική κίνηση. Χρειάζεται μια συνεχή λαϊκή κινητοποίηση, με δημιουργία θεσμών λαϊκής εξουσίας, αντιεξουσίας θα λέγαμε, αντισυστημικότητας, σπερμάτων μιας διαφορετικής οργάνωσης κοινωνίας, διάφορες μορφές λαϊκής αλληλεγγύης που έχουν δημιουργηθεί δίνουν τέτοια ερεθίσματα και δίνουν μια τέτοια πνοή και ταυτόχρονα χρειάζεται μια αριστερή ριζοσπαστική επαναστατική κυβέρνηση, η οποία να λάβει μια σειρά μέτρων τα οποία θα οδηγήσουν στον κοινωνικό μετασχηματισμό και θα ανοίξουν τις διαδικασίες για τη μετάβαση στο σοσιαλισμό. Με αυτή την έννοια, αυτό που χρειάζεται, κατά τη γνώμη μου, και το οποίο μπορεί να υπάρξει ως προοπτική, είναι μια επαναστατική στρατηγική, η οποία από τη μία πλευρά θα προϋποθέτει τη διαρκή λαϊκή κινητοποίηση και στήριξη μια σειράς θεσμικών μετασχηματισμών που μια αριστερή ριζοσπαστική κυβέρνηση θα λαμβάνει υπόψη της και θα προωθεί. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, γιατί μιλάμε για την Ελλάδα του 2013, θεωρώ ότι ένα σύνθημα και το πάνω σαν αφορμή που λέει καμία θυσία για το ευρώ είναι εντελώς λανθασμένο. Δεν έχουμε κάνει τίποτε άλλο εδώ και 3 χρόνια που εφιστάμεθα συνεχείς θυσίες για το ευρώ. Δεν έγινε τίποτε άλλο. Ό,τι και να γίνεται είναι θυσίες για το ευρώ. Με αυτή την έννοια, η γνώμη μου είναι ότι αν θα θελήσει κανείς να μιλήσει για διέξοδο από την κρίση και ριζικούς μετασχηματισμούς, γιατί αυτό κατανοούμε το πετούμενο, θα πρέπει πρώτον να γνωρίζει ότι θα πρέπει να δώσει μια πολύ μεγάλη μάχη ρήξης και με την Ευρωζώνη και με την Ευρωπαϊκή Ένωση συνολό της και του θεσμού της, και να γνωρίζει και κάτι ακόμα ουσιαστικό, έτσι, ότι δεν υπάρχουν εύκολες λύσεις. Με κανένα μαγικό βραδάκι δεν θα βρεθούμε να έχουμε σε 2 μήνες, σε 3 μήνες 100% αύξηση του εισοδήματος ή να γυρίσουμε στο 2009 ή στο 2008. Προφανώς πρέπει να προτιμάσουμε τον κόσμο για όλες τις δυσκολίες που θα υπάρξουν, αλλά και να του δώσουμε μια αισιοδοξία και μια πνοή ότι μπορεί να υπάρξουν διαφορετικές προοπτικές και όντως μετά από ένα διάστημα να υπάρχει μια διαφορετική οργάνωση κοινωνίας και μια διαφορετική κατάσταση στην καθημερινότητα του καθενός. Με αυτή την έννοια, το ζήτημα των σχέσεων της χώρας, του λαϊκού κινήματος με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ένα σοβαρό ζήτημα και μπορεί κανείς να κάνει διάφορες κριτικές στον χώρο της ανταρσία, αλλά είναι ένα θέμα το οποίο πιστεύουμε ότι το θέσαμε από την αρχή. Θέσαμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι ένας ουδέτερος χώρος, αλλά είναι ένας βαθύτατα αντιδραστικό σύστημα θεσμών, από την δημιουργία του, την δημιουργία των πρώτων κοινοτήτων, το 1951 με την ΕΚΑΧ. Και ακριβώς
λόγω αυτής της βαθύτατης αντιδραστικότητας του θεσμού, δεν μπορεί να υπάρξει μία λύση εντός του πλαισίου της και εντός του πλαισίου φυσικά της Ευρωζώνης. Τι θα πρέπει να υπάρξει στο επόμενο διάστημα? Κατά τη γνώμη μας, οι λαϊκές κινητοποιήσεις έχουν τη δυνατότητα να φέρουν μία αριστερή ριζοσπαστική κυβέρνηση στο προσκήνιο, η οποία όμως πρέπει από εκεί και πέρα να ακολουθήσει ένα πρόγραμμα με ορισμένους άξονες και να το ακολουθήσει μέχρι το τέλος. Δεν μπορεί να ακολουθήσει μόνο ένα ή δύο βήματα, γιατί αν ακολουθήσει ένα μόνο ή δύο βήματα, αυτό θα οδηγήσει σε αποτυχία. Πρώτο βήμα, αναγκαίο βήμα. Θα πρέπει να υπάρξει καταγγελία του μνημονίου και όλων των δανειακών συμβάσεων, και όλων των μνημονιακών νόμων και των πράξεων νομοθετικού περιεχομένου και όλων αυτών. Πρώτο βήμα εντελώς απαραίτητο. Εδώ πέρα όμως πρέπει να είμαστε σαφείς. Μία τέτοια κίνηση είναι προφανές ότι θα έχει και μία αντίδραση από την άλλη πλευρά. Από την πλευρά και της Τρόικα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι προφανές ότι θα σταματήσει η παροχή ρευστότητας στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και θα σταματήσει ο κυβερνισμός. Πρέπει να είναι έτοιμο λοιπόν και ο λαός να αντιμετωπίσει μια τέτοια κατάσταση, αλλά και να υπάρχει και ένα πρόγραμμα που να προχωρήσει παρακάτω τα πράγματα. Και δεν είναι μόνον. Λοιπόν, κάνουμε μικρή παρέμβαση και θα επανέλθω σε αυτό που λέω, στα βήματα, τα αναγκαία. Δεν είναι μόνο η σχέση με την Τρόικα ή η σχέση με την ΟΝΕ. Είναι ότι ακόμα κι αν δεν υπήρχε το θέμα της δανειοδότησης, οι ίδιες οι συνεχείς συντηρητικές και αντιδραστικές μεταλλαγές του λεγόμενου ευρωπαϊκού οικοδομήματος θα δημιουργούσαν και θα δημιουργήσουν και σε άλλες χώρες, και όχι μόνο στην Ελλάδα, την ανάγκη δημιουργίας προϋποθέσεων για έξω από την Ευρωζώνη και έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αναφέρομαι στο Σύμφωνο Δημοσιονομικής Σταθερότητας, το οποίο δεν αφορά μόνο την ΟΝΕ. Το οποίο, για όποιον τα έχει προσέξει λίγο περισσότερο, δημιουργεί την τήρηση δημοσιονομικού συμφώνου, το οποίο απαιτεί όσες χώρες έχουν πάνω από 60% χρέος του ΑΕΠ, κάθε χρόνο να περιορίζουν αυτό το χρέος κατά το 1/20 του πάνω από 60%. Αυτό σημαίνει, χωρίς να μην σας κουράσω πολύ, ότι κάθε χρόνο πέραν των υπολείπων θα πρέπει να γίνονται για την Ελλάδα, να περιλαμβάνονται μέτρα 8 με 9 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ αυστηρό πλαίσιο. Πάρα πολύ αυστηρό πλαίσιο, το οποίο θα οδηγήσει, και αν δεν είχαμε τα ίδια μνημόνια, σε καινούργια μνημόνια, έτσι κι αλλιώς και ειδικά για την Ελλάδα θα είναι ακόμα χειρότερη κατάσταση. Και αυτό αφορά την πραγματική φύση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την οποία αναφέρθηκα πριν. Ξαναγυρίζω στα που έλεγα, άρα λοιπόν, κανείς προχωρώντας σε κατάργηση του μνημονίου και των μνημονιακών νόμων, πρέπει να προχωρήσει μετά από αυτό, δεδομένη τη αντίδραση που υπάρχει, θα είναι λησαλέα, έτσι. Θα είναι λησαλέα και σε επίπεδο ιδεολογίας και σε επίπεδο ΜΜΕ, γιατί τι έχει να ψηφιστεί δεν λέγεται. Πρέπει να προχωρήσει στο δεύτερο βήμα, που θα είναι η στάση πληρωμών και η διαγραφή του χρέους, ή τουλάχιστον του μεγαλύτερου κομματιού του, με την εξαίρεση κάποιων χρημάτων που αφορούν τα ασφαλιστικά ταμεία της χώρας και κάποια ασφαλιστικά ταμεία του εξωτερικού. Αυτό για να μπορέσει να υπάρχει μια δυνατότητα να ακολουθεί μια διαφορετική πολιτική από αυτή την αριστερή ριζοσπαστική κυβέρνηση. Ξαναλέω ότι αυτά δεν μπορούν να γίνουν παρά μόνο μέσω και χάρη και βάση της λαϊκής κινητοποίησης και της υποστήριξης αυτής της κυβέρνησης. Στη συνέχεια, ένα τρίτο βήμα που πρέπει να είναι η έξοδος από το ευρώ και αποκατάσταση του εθνικού ελέγχου στην νομισματική και οικονομική πολιτική. Αυτό δεν γίνεται από μια δεξιά αντίληψη, ούτε μια συντηρητική αντίληψη, ούτε από μια αντίληψη ενίσχυσης εθνικής αστικής τάξης. Αυτό γίνεται από μια προσπάθεια, διότι να αλλάξει συνολικά το πρότυπο και το μοντέλο κοινωνικής οργάνωσης, εργασίας και της παραγωγής στην Ελλάδα και να λειτουργήσει και ως μοντέλο για το εξωτερικό που θα αναφερθώ στη συνέχεια σε αυτό. Οι εισαγωγές παίζουν έναν διπλά αντιδραστικό ρόλο. Πάρα πολύ συχνά. Ποιος είναι αυτός ο ρόλος? Από τη μία, όταν οι εισαγωγές από χώρες με χαμηλούς μισθούς συμπιέζουν και τους ελληνικούς μισθούς σε πάρα πολύ χαμηλά επίπεδα. Όταν είναι από χώρες με υψηλή παραγωγικότητα, συμπιέζουν πάλι. Δεν μπορεί να γίνει αυτό αυτόματα, συμπιέζουν την ελληνική οικονομία στο να πάρει μέτρα λιτότητας. Αλλά δημιουργούν ένα σοβαρό πρόβλημα. Η έξοδος από το ευρώ και η ενίσχυση των εξαγωγών και η ενίσχυση της εγχώριας παραγωγής θα λειτουργήσει με έναν τρόπο θετικό και το ύψος των ελληνικών μισθών. Ένα επόμενο βήμα που πρέπει να γίνει είναι η εθνικοποίηση των τραπεζών, χωρίς αποζημίσεις, γιατί έχουν πάρει τόσα πολλά χρήματα από το ελληνικό δημόσιο, που δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πούμε σε μια
τέτοια συζήτηση, και όλων των επιχειρήσεων στρατηγικής σημασίας και βεβαίως η επανεθνικοποίηση των 10. Να χρησιμοποιηθεί το ενεργητικό των τραπεζών για την τόνωση των δημόσιων επενδύσεων, οι οποίες να λειτουργήσουν ως μοχλός ανάπτυξης, και να μπουν φραγμοί στην κίνηση του κεφαλαίου, έτσι ώστε να μπορέσει να χρησιμοποιηθεί αυτό το ενεργητικό για την αναζωογόνηση της δημόσιας οικονομίας. Δεν αρκούν βεβαίως μόνο αυτά. Όλος ο σχεδιασμός που πρέπει να υπάρχει από μια αριστερή ριζοσπαστική κυβέρνηση πρέπει να έχει γνώμονα τις λαϊκές ανάγκες και κυρίως τα συμφέροντα της εργατικής τάξης και των συμμάχων της. Αυτό σημαίνει αναγκαστικά μεγάλη λαϊκή συμμετοχή, συμμετοχή των εργατών σε θεσμούς που απαίνονται αποφάσεις, συμμετοχή των τοπικών κοινωνιών γύρω από επενδύσεις και μέτρα τοπικού χαρακτήρα. Σημαίνει όμως, θα αναφέρω συνέχεια σε αυτό, σε μια συνολική αλλαγή του τρόπου οργάνωσης εργασίας και εφαρμογή θεσμών αυτοδιαχείρισης και συνεργατικού ελέγχου. Σημαίνει ταυτόχρονα αύξηση των δημοσίων δαπανών, περιορισμός έως κατάργηση και έλεγχος πάρα πολλών μορφών υπερκοστολογημένων δημοσίων δαπανών, και όλοι ξέρουν πολύ καλά ότι διάφορα δημόσια έργα που έχουν μεγάλη χρησιμότητα έχουν πληρωθεί τριπλά και τετραπλά από όσο χρειαζόταν. Περιορισμός των χρημάτων που πηγαίνουν για τα σώματα ασφαλείας, διαφορετικός τρόπος λειτουργίας του δημοσίου, και αποκέντρωση και συμμετοχή των εργαζομένων στο σχεδιασμό, αλλά συμμετοχή και των πολιτών πάνω στις υπηρεσίες που χρειάζονται. Θα πρέπει να δοθεί ένα μεγάλο βάρος στην εξάλληψη του φαινομένου της ανεργίας, το οποίο βλέπουμε όλοι σε τι υψηλή ρεκόρ έχει φτάσει. Αυτό μπορεί να συμβεί μέσω, τη μία πλευρά, λειτουργίας κλειστών επιχειρήσεων, όπου το κράτος θα δώσει χρήματα για συμμετοχή, όπου να λειτουργήσουν οι επιχειρήσεις με συμμετοχή των εργαζομένων και πειραματικές λειτουργίες αυτοδιαχείρισης, αύξηση των δημοσίων δαπανών, αύξηση της εταιρικής ζήτησης. Ταυτόχρονα πρέπει να υπάρχουν πολιτικές και φορολογίας, αλλά και μισθολογικού κόστους, οι οποίες να λειτουργούν σε μια διαδικασία αναδιανομής του εισοδήματος προς όφελος των εργαζομένων. Ενώ θα πρέπει μια αριστερή κυβέρνηση, μια αριστερή ριζοσπαστική επαναστατική κυβέρνηση να ενθαρρύνει μορφές αυτοδιαχείρισης και ανάπτυξης συνεργατικών εγχειρημάτων. Υπάρχουν πολλά ερωτήματα και η συζήτηση είναι πολύ μεγάλη και δεν μπορώ να την εξαντλήσω. 2 λεπτά τα έχω. Ευχαριστώ, Γιάννη μου. Δεν θα κάνω το συνδικαλισμό, αυτό είναι από άλλο χώρο, είμαστε λίγο χρόνο. 2 λεπτά μου αρκούν. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα. Νομίζω ότι ένα από αυτό είναι αν θα υπάρχει διατροφική επάρκεια. Υπάρχουν διάφορες μελέτες της Πασεγές που δείχνουν ότι υπάρχουν δυνατότητες διατροφικής επάρκειας. Ταυτόχρονα μια συμμετοχή των αγροτών σε μια ολόκληρη διαδικασία παραγωγής προϊόντων χρήσιμων και αναβασμού της γης και αναδιάρθρωση των καλλιεργειών σε συνδυασμό με ένα διαφορετικό καταναλωτικό πρότυπο. Αυτό μπορεί να δώσει μία απάντηση στο θέμα της διατροφικής επάρκειας. Σε τομείς όπως είναι τα φάρμακα, οι εθνικοποιημένες τομείς φαρμακοβιομηχανίας και χρήση γενοσύμων μπορεί να δώσει και ένα βάρος στην πρωτοβάθμια ιατρική μπορεί να δώσει μια συγκεκριμένη απάντηση σε ερωτήματα τα οποία τέφουν και τρομοκρατούν τον κόσμο. Και ταυτόχρονα μια πολιτική συνολικού εκδημοκρατισμού και του δημοσιοβίου και των πολιτικών θεσμών και συμμετοχή των εργαζομένων, αλλά και όλου του λαού στα κέντρα λήψης αποφάσεων, μπορεί να δημιουργήσει έναυσμα για μια διαφορετικό τρόπο οργάνωσης της κοινωνίας. Εννοείται βέβαια, και μπορώ να πω πολλά επιχειρήματα, αλλά δεν θα με αφήσει ο Γιάννης, ότι αυτά δεν μπορούν να γίνουν εντός φυσικά της ΟΝΕ, αλλά ούτε της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Προκύπτουν 2 ερωτήματα. Πρώτο ερώτημα. Μήπως αυτό είναι ένας αριστερός εθνικισμός? Μήπως σημαίνει ένα κλείσιμο στο εθνικό κέλυφος? Νομίζω ότι, αν φαντάζομαι ότι ο Γοντώνης κάνει αυστηρή κριτική, νομίζω ότι αποτελεί μία μορφή διεθνισμού. Αυτή τη στιγμή, αν δεχτούμε ότι υπάρχει υπεριαλιστική αλυσίδα, υπάρχουν κρίκοι, εθνικοί κρίκοι σε κάθε αλυσίδα από αυτές, σε αυτήν την αλυσίδα, αδύναμοι κρίκοι, οι οποίοι σπάνε
και αποδυναμώνουν και τα υπεριαλιστικά κέντρα και τις αντιδραστικές δυνάμεις σε διεθνές επίπεδο, το να φύγει μια χώρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ευρωζώνη και να ακολουθήσει έναν άλλο δρόμο διαφορετικής οργάνωσης παραγωγής, διαφορετικής μορφής πολιτικής εξουσίας, αποτελεί σαφώς μια προοδευτική τομή και ένα διεθνιστικό καθήκον. Ας σκεφτούμε όλοι μας, αν αύριο έφυγε η Ιταλία από την Ευρωζώνη και την Ευρωπαϊκή Ένωση κάτω από την ηγεσία μιας αριστερής σοσιαλιστικής κυβέρνησης, ή η Γαλλία ή ακόμα και το Βέλγιο. Θα ήταν θετικό ή αρνητικό? Τελευταίο σημείο. Και η αστική τάξη, η κυριαρχία τι θα κάνουν, θα τα αφήσουν? Προφανώς και δεν θα αφήσουν για τη διακατεύθυνση. Προφανώς και μια τέτοια διαδικασία θα οδηγήσει σε περαιτέρω ρήξεις.